Περίγραψέ μου τη στιγμή που συνειδητοποίησες για πρώτη φορά ότι ήμουν πραγματικά. Τι ήσουν, πραγματικά, ερωτευμένος μαζί μου. Να σου περιγράψω τη στιγμή. Νομίζω ότι από την αρχή το ήξερα. Δεν ξέρω. Τι να σου πω, πώς ένιωσα. Όταν Όχι, σε ποια είδα στιγμή? πρώτη φορά. Νομίζω από την πρώτη φορά. Την πρώτη φορά που σε είδα. Την ώρα που κατέβηκες από τα μάξι. Λέω, οκ, είναι για μένα ο τύπος. Αυτό. Δηλαδή εκεί ένιωσες ερωτευμένη μαζί μου. Εσύ. Εγώ όταν σε γνώρισα. Όταν σε γνώρισα για πρώτη φορά και είδα ποια είσαι πραγματικά και φύγανε οι πρώτες σκέψεις του τύπου μπορεί να είναι μιας ημέρας ή μπορεί να είναι δύο. Όταν γνώρισα λοιπόν την Νικόλ, την πρώτη μέρα, γιατί την πρώτη μέρα σε γνώρισα και ήθελα να σε ξαναδώ, εκεί ένιωσα πραγματικά ερωτευμένος μαζί σου και γι' αυτό και είμαστε ακόμα μαζί. Τι είναι αυτό που βλέπεις σε μένα και εγώ δεν το βλέπω σε εμένα? Ότι είσαι πολύ όμορφος. Πολύ όμορφος άνθρωπος, πάρα πολύ ωραίος άντρας. Δεν το βλέπεις αυτό ορισμένες φορές. Στα μάτια τα δικά μου είσαι. Η απάντηση είναι ακριβώς η ίδια, γιατί και εσύ πάντα μου λες, μα καλά τι βλέπεις. Βλέπω ακριβώς αυτό που νομίζεις κι εσύ. Τι είναι αυτό που κάνω και σε κάνει να νιώθεις ότι σε αγαπάω περισσότερο και γιατί? Περισσότερο από τι αγαπώ εγώ εσένα. Περισσότερο κάθε όχι, μέρα. περισσότερο από όσο νομίζεις. Που με νοιάζεσαι, με φροντίζεις καθημερινά. Που με νοιάζεσαι, που καταλαβαίνεις την κούρασή μου, που καταλαβαίνεις τα όρια μου, που καταλαβαίνεις, που θέλεις να με κάνεις να περνάω καλά, που με προσέχεις, που έχεις υπομονή μαζί μου. Σε κάποια σημεία θα συμφωνήσω, δηλαδή που έχεις και εσύ υπομονή μαζί μου, γιατί ώρες μπορεί να γίνει αρκετά δύσκολο, η αλήθεια είναι. Και αυτό που με κάνει να σε αγαπάω περισσότερο είναι το ότι εκτιμάς τη δουλειά μου και ότι δεν προσπαθείς να μ' αλλάξεις. Ποιο είναι ένα κομμάτι μου που πάντα θαυμάζεις αλλά ποτέ δεν μου το έχεις πει? Η υπευθυνότητά σου. Εγώ θαυμάζω που έχεις μάθει να διαχειρίζεσαι τα πάντα σωστά. Πώς θα το πω? Που δουλεύεις τόσο πολύ, χωρίς να υπάρχει λόγος, αλλά ταυτόχρονα, δηλαδή θαυμάζω αυτή τη δουλειά που κάνεις και την κάνεις με τόσο ζήλο. Εγώ θα είχα σταματήσει στη θέση σου. Ποια είναι μια θυσία που έκανες για εμάς και που μπορεί να μην την γνωρίζω? Θυσία που δεν γνωρίζεις δεν έχω κάνει. Όχι ακριβώς θυσία, μπορείς να μου πεις κάτι άλλο. Κάτι που έκανες, το οποίο εγώ να μην το γνωρίζω, αλλά το έκανες για εμάς. Μπορεί να μην γνωρίζεις, έτσι, μπορεί και να το ξέρω. Είναι η θυσία που ξέρεις, ότι στερήθηκα κάποια πράγματα σχετικά με την ελευθερία μου, απλά και μόνο για να είμαστε καλά. Σωστά. Εγώ που μέναμε στις πεθεράς μου, ενώ δεν ήθελα. Αν μπορούσες να με ευχαριστήσεις για ένα πράγμα, ποιο θα ήταν αυτό? Που υπάρχει στη ζωή μου. Μελό. Όχι, είναι η αλήθεια. Εγώ θα σε ευχαριστήσω για αυτό που πρόκειται να μου φέρεις. Τι ένιωσες όταν με είδες για πρώτη φορά με το γαμπριάτικό μου? Πόσο όμορφος είσαι και ότι ήρθε η ώρα όλων αυτών που ονειρευόμασταν, να γίνουν όλα αυτά που ονειρευόμασταν. Εγώ στην ίδια ερώτηση με τον ηφικό σου, δεν ήξερα τι να νιώσω, είχα απλά παγώσει γιατί δεν περίμενα ποτέ στη ζωή μου ότι θα έρθει αυτή η ώρα. Okay. Χαίρομαι όμως που ήρθε μαζί σου. Αν μπορούσες να κάνεις μια συζήτηση με κάποιον που δεν μπόρεσε να είναι στο γάμο μας, ποιος θα ήταν αυτός και τι θα λέγατε? Νομίζω ότι ξέρω την απάντηση, αλλά έτσι απλά. Αυτός που δεν μπόρεσε να ήταν, νιώθω το ότι ήτανε. Βλέπει πόσο ευτυχισμένη είμαι. Ξέρεις ποιος θα ήταν.
Η απάντηση είναι η ίδια. Δεν θα πω για τον παππού μου, γιατί ο παππούς έχει φύγει πάρα πολλά χρόνια. Βέβαια το ίδιο και ο μπαμπάς σου, αλλά νομίζω ότι αυτός ο άνθρωπος που θα ήθελα να κάνω μια συζήτηση που δεν μπόρεσε να είναι στο γάμο μας είναι ο μπαμπάς σου. Ποιο μέρος του μέλλοντός μας σε ενθουσιάζει περισσότερο και γιατί? Αυτό που πρόκειται να έρθει. Είναι μια κοινή απάντηση αυτή, δεν θα την απαντήσω κι εγώ, είναι η ίδια ακριβώς. Πώς μας φαντάζεσαι να γυρνάμε μαζί? Νομίζω ότι θα συνεχίσουμε να είμαστε τόσο δεμένοι όσο είμαστε. Και νομίζω ότι αυτή η οικειότητα που νιώθουμε και αυτό το ότι είμαστε και φίλοι δεν θα σταματήσει ποτέ, ότι θα συνεχίσεις πάντα να με πειράζεις, ότι θα συνεχίσεις να μου σπάς τα νεύρα και κάπως έτσι απλά θα είμαστε πιο μεγάλοι. Δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι. Εγώ τα ίδια θα έλεγα ότι φαντάζομαι, να σου πω την αλήθεια, τον εαυτό μου χωρίς πολλές πιέσεις, ίσως να γυρίζουμε τον κόσμο, να είμαστε μαζί και να διευρύνουμε πιο πολύ τις εικόνες που θα μείνουν για εμάς. Τι θα ήθελες να ακούσεις από εμένα? Δεν υπάρχει κάτι που θα ήθελα να ακούσω που δεν το έχω ακούσει. Νομίζω κι εγώ. Ίσως μια αποδεκτικότητα στο θέμα του ιστιοπλοϊκού να μ' αρέσει να το ακούσω.